φίλες και φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Μπαίνουμε στην τελική ευθεία για να κάνουμε πράξη ένα μεγάλο στόχο. Να βάλουμε το Δήμο μας σε μια νέα εποχή, μια εποχή δημιουργίας. Όλη αυτή την προεκλογική περίοδο χτίσαμε την εκστρατεία μας σε ένα σύνθημα. Με νέες ιδέες στη νέα εποχή. Γιατί νέα εποχή? Γιατί ο ίδιος ο Δήμος μας αλλάζει. Η συνένωση πλέον έχει εμπεδοθεί. Πρόσωπα που επί πολλά χρόνια σημάδεψαν την πόλη μας αποχωρούν ανοίγοντας τον δρόμο για την επόμενη γενιά. Παράλληλα όμως, ξεκινάει και μια νέα εποχή για τη χώρα μας. Τα τελευταία χρόνια η χώρα μας, αλλά και όλοι εμείς, ο καθένας ξεχωριστά, πέρασε πολλά. Όλα αυτά με τα οποία ζήσαμε όλα αυτά τα χρόνια, όλα αυτά τα οποία ανεχθήκαμε, αυτά για τα οποία σιωπήσαμε, αυτά με τα οποία βολευτήκαμε, έκλεισαν τον κύκλο τους. Τώρα πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά, να αλλάξουμε, να μπούμε σε μια νέα εποχή και να ξεκινήσουμε από εδώ, από την τοπική αυτοδιοίκηση, από εδώ που η πολιτική έχει απτά και μετρήσιμα αποτελέσματα. Από εδώ που το έργο και ο τρόπος που πολιτεύεται ο καθένας κρίνονται καθημερινά. Η ανάκαμψη, η αλλαγή ψυχολογίας, η επανάκτηση της εμπιστοσύνης στους θεσμούς θα ξεκινήσουν από εδώ, από την τοπική αυτοδιοίκηση. Πώς? Μα φυσικά με νέες πρακτικές και με νέες ιδέες. Πρώτα απ' όλα, σπάζοντας τις παλιές διαχωριστικές γραμμές. Πολιτικές, ηλικιακές, αλλά επιτρέψτε μου να πω και τοπικές. Ο νέος Δήμος Παπάγου Χολαρκού είναι πραγματικότητα και σε αυτόν θα ζήσουμε όλοι μας τα επόμενα χρόνια. Δεν έχουμε την πολυτέλεια ενός εσωτερικού διχασμού που το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να οδηγήσει πουθενά. Το ίδιο ισχύει για τις πολιτικές διαφορές. Όλοι από κάποιο πολιτικό χώρο προερχόμαστε. Όμως σήμερα σημασία έχει που πάμε. Δεύτερον, με νέες ιδέες στη διοίκηση του Δήμου μας. Με ένα σύγχρονο σχέδιο δουλειάς, όπως αυτό που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα. Το πρόγραμμά μας είναι αποτέλεσμα συστηματικής δουλειάς των στελεχών του συνδυασμού μας, αλλά είναι και προϊόν ανοιχτής διαβούλευσης με τους συμπολίτες μας. Το ειδικό ερωτηματολόγιο που μοιράσαμε και συμπληρώθηκε από 874 συμπολίτες μας έδειξε πολλά και για τις προτεραιότητες, αλλά και για τις δικές μας προτάσεις. Η φιλοσοφία του προγράμματός μας είναι ξεκάθαρη. Δεν μηδενίζουμε, δεν λαϊκίζουμε, δεν προσβάλλουμε την πόλη μας. Αντιθέτως, μας ενδιαφέρει να προβάλλουμε την πόλη μας. Δεν κάνουμε εμπόριο μιζέριας, βάζουμε το πύχη ψηλά. Ζούμε σε έναν από τους ομορφότερους Δήμους της Αττικής. Στόχος μας είναι να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Έναν Δήμο που θα το χαίρονται όσοι μένουν σε αυτόν και θα είναι πρότυπο για τους υπόλοιπους. Έχουμε λοιπόν επεξεργαστεί ένα λεπτομερές, αναλυτικό πρόγραμμα, το οποίο στηρίζεται σε παρεμβάσεις που αναπτύσσονται σε 7 άξονες δράσεων. Νομίζω ότι όλοι είχατε την ευκαιρία να το πάρετε στα χέρια σας. Ποιοι είναι όμως αυτοί οι 7 άξονες? Πρώτα απ' όλα, στην εξυπηρέτηση των κατοίκων μας. Στόχος μας είναι να κάνουμε την περιοχή μας μία έξυπνη πόλη. Αξιοποιούμε τις ευκαιρίες που δίνονται μέσω των ευρωπαϊκών κονδυλίων και προγραμματίζουμε μια σειρά παρεμβάσεων για την εξυπηρέτηση του πολίτη. Ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα εξυπηρέτησης για πολίτες και επιχειρήσεις. Ηλεκτρονική κάρτα του Δημότη για τις συναλλαγές με το Δήμο, αλλά και για δράσεις προώθησης τοπικής αγοράς. Τηλεφωνική γραμμή Δημότη με 5ψήφιο αριθμό για καταγραφή αιτημάτων και καταγγελιών. Στόχος μας επίσης η μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα στη διοίκηση του Δήμου. Ενισχύουμε τον έλεγχο των εσωτερικών διαδικασιών και της ποιότητας των παρεχόμενων υπηρεσιών προς τον πολίτη. Υιοθετούμε
μεθόδους ηλεκτρονικής εφαρμογής διαχείρισης κρίσεων και φυσικών καταστροφών. Προχωρούμε σε στοχευμένες δράσεις διαβίου κατάρτισης για τους εργαζόμενους του Δήμου μας. Θέλουμε επίσης ένα Δήμο ζωντανό, με τους πολίτες συμμέτοχους στη διαμόρφωση των αποφάσεων. Θεσμοθετούμε την ώρα του Δημότη, όπου σε μία καθορισμένη ώρα κάθε εβδομάδα ο Δήμαρχος θα συζητά και θα απαντά σε αιτήματα πολιτών. Δημιουργούμε υπηρεσία συνεργατικής διατύπωσης αιτημάτων, όπου ο κάθε πολίτης θα μπορεί να ξεκινήσει μια διαδικασία θέτοντας ένα θέμα που θεωρεί σημαντικό προς γνώση των αρχών και των συμπολιτών. Καθιερώνουμε ηλεκτρονικές δημοσκοπήσεις και συλλογή ηλεκτρονικών υπογραφών. Και όλα αυτά με απόλυτη διαφάνεια. Όλες οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και των Διοικητικών Συμβουλίων των νομικών προσώπων θα αναρτώνται υποχρεωτικά στο διαδίκτυο, όπως και τα πόθεν έσχες όλων των υπόκριων βάσει νόμου. Ενώ δεσμευόμαστε σήμερα και ως παράταξη να κάνουμε το ίδιο για όλους τους εκλεγμένους συμβούλους μας. Δεύτερη προτεραιότητα. Η ενίσχυση της απασχόλησης και της τοπικής ανάπτυξης. Πρωταρχικός μας στόχος, να σταθούμε δίπλα στην προσπάθεια κάθε ανέργου και κάθε οικογένειας που αντιμετωπίζει κρίση. Ιδρύουμε Δημοτικό Γραφείο Έβρεσης Εργασίας και Συμβουλευτικής για ανέργους και επιχειρήσεις. Διεκδικούμε τοπικά σχέδια για την απασχόληση, τα λεγόμενα τόξα, προγράμματα που χρηματοδοτούνται από ευρωπαϊκούς πόρους. Παράλληλα, τονώνουμε την επιχειρηματικότητα στο Δήμο μας. Συνεργαζόμαστε με τον Εμπορικό Σύλλογο για την προβολή της αγοράς της πόλης. Προωθούμε δράσεις ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας και δημιουργίας επιχειρηματικών δικτύων. Στηρίζουμε την τοπική αγορά με προωθητικές δράσεις και προσφορές για δημότες και μόνιμους κατοίκους. Εφαρμόζουμε τον ηλεκτρονικό οδηγό πόλης, ένα σημαντικό μέσο προβολής του Δήμου μας, με πληροφορίες για σημεία ενδιαφέροντος της περιοχής μας. Τρίτος μεγάλος μας στόχος, η στήριξη των συμπολιτών μας που έχουν ανάγκη. Στόχος μας είναι να μην είναι κανείς μόνος του στην κρίση. Και μπορούμε να κάνουμε πολλά. Πρώτα απ' όλα, ενισχύοντας τις δομές κοινωνικής αλληλεγγύης του Δήμου μας. Στηρίζουμε και ενισχύουμε ενέργειες, όπως το κοινωνικό παντοβολείο, το κοινωνικό φροντιστήριο, το κοινωνικό φαρμακείο και την κοινωνική ηματιοθήκη. Δημιουργούμε νέες υποδομές κοινωνικής αλληλεγγύης, όπως την Τράπεζα Χρόνου και το κοινωνικό ανταλλακτήριο. Ενισχύουμε το πρόγραμμα βοήθειας στο σπίτι και εγκαινιάζουμε δίκτυο άμεσης τηλεειδοποίησης για μοναχικά άτομα. Ενισχύουμε τα δημοτικά μας πολυιατρία. Δημιουργούμε κέντρο πρόνοιας και συμβουλευτικής για την παροχή ψυχολογικής υποστήριξης και υπηρεσίες κοινωνικού λειτουργού.